Ευχαριστώ που είναι επιτροπή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Βερούση που φέρει την τιμή από τον οποίο πήρε τα πρώτα μαθήματα του ΟΜ. Σχεδόν αυτά που θα μιλήσω εγώ έχουν λεχθεί να το πω. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομο, να μην σας κουράζω. Τα αποτελέσματα της αποστασίας του ΟΜ αποτελούν από καλό πόνο, μια βελτίωση της κινητικότητας του ώμου, μια καλή ικανοποίηση του ασθενή, λιγότερες εκπλοκές και καλή επιβίωση της πρόθεσης. Για να έχουμε καλά αποτελέσματα πρέπει να έχουμε καλές ενδείξεις, να έχουμε διαλέξει το σωστό ασθενή για τη σωστή πρόθεση και να γίνουν τα χειρουργία στο σωστό κέντρο από τους σωστούς γιατρούς. Όπως είπα, λέγεται η ιατρική αυτοπλαστική του ώμου η ανατομική αυτοπλαστική έχει την ένδειξη του για την περισσότερο την οστεοαρθρίτιδα, για την άσχητη έκρηση, για αποτυχίες της ημιολικής αυτοπλαστικής με καλό rotator cuff και αποτυχίες της ημιολικής επιφανείας. Από όσο ξέρουμε, οι περισσότεροι ασθενείς που υποβάλλουν στην ορική αυτοπλαστική είναι νέοι και το 75% των ασθενών αυτών έχουν φθορά της ομοκλίνης. Όσο αφορά την οστεοαρθρίτιδα του Bradley, έχουμε ότι τα αποτελέσματα της ορικής αυτοπλαστικής όσο αφορά πόνο, κινητικότητα και ικανοποίηση των ασθενών είναι καλύτερα σε σχέση με την ημιολική αυτοπλαστική. Δεν έχει μια στατιστική διαφορά όσο αφορά τη δύναμη και τον πόνο. Όμως αυτή η μελέτη μας δείχνει ότι στην οστεοαρθρίτιδα του ώμου η ορική αυτοπλαστική έχει τα καλύτερα αποτελέσματα. Εδώ φαίνεται ότι το survival σε 10 χρόνια είναι χειρότερη, όμως είναι επειδή έχουν χρησιμοποιηθεί metal back γκλίνες, οι οποίες σε βάθος χρόνου μετά δεν χρησιμοποιούνται πια. Όσο αφορά τη ρευματοειδή αρθρίτιδα, επίσης έχει καλύτερα αποτελέσματα η ορική αυτοπλαστική σε σχέση με την ημιολική αυτοπλαστική. Εδώ αυτή η μελέτη έχει συμπεριλαμβάνει και ασθενείς οι οποίοι έχουν όχι καλό στροφικό πέταλο, γι' αυτό έχουμε σε 10 χρόνια όχι τόσο καλό survival και έχουν καλύτερο survival στην ημιολική, όμως αυτό είναι λόγω ότι πιθανόν χρησιμοποιήθηκαν ορικές αυτοπλαστικές στοιχεία για ασθενείς που δεν είχαν καλό στροφικό πέταλο. Όσο αφορά την αντραματική οστεομέκρουση του ώμου, έχουμε καλά αποτελέσματα όσο αφορά τον πόνο και την κινητικότητα, δεν έχουμε καλό satisfaction rate. Αυτό είναι επειδή οι περισσότεροι ασθενείς που υποβάλλονται σε αυτό είναι νέοι, έχουν μεγάλες απαιτήσεις και η πρωταρχική πάθηση που είναι η οστεομέκρουση πολλές φορές επηρεάζει και τα μαλακαμόρια γύρω τους. Εδώ πρέπει πιθανόν να σκεφτόμαστε και άλλες λύσεις σε αυτούς τους νέους ανθρώπους, ώστε να διατηρήσουμε το bone stock τους. Όπως είπαμε, για την τύπου Β2 καταβάλεις φθορά της γλήνης, η ορική αυτοπλαστική έχει καλά αποτελέσματα, αλλά όχι τόσο καλά. Έχει υψηλό βαθμό αναθεώρησης και ένα μεγάλο βαθμό των ασθενών δεν είναι ικανοποιημένοι. Πιθανόν επειδή αυτή η ανατομική θωρίνη που γίνεται, μάλλον δεν είναι τόσο ανατομική, και αυτό, όπως είπαμε, μάλλον καλύτερα αποτελέσματα έχουν, όπως είπαμε, με τα bone blocks ή με τα bio-ορικές αυτοπλαστικές, ή μάλλον πρέπει να σκεφτόμαστε την ανάστροφη αυτοπλαστική του ώμου. Λοιπόν, όσο αφορά την εφαρμογή της ορικής αυτοπλαστικής για τις μεταλοιμόξεων στην αυτόχθονη άρθρωση, και εδώ έχουμε καλά αποτελέσματα όσο αφορά τον πόνο και την κίνηση. Δεν έχουμε καλό satisfaction, επειδή εδώ έχει πιθανόν η πρωταρχική πάθηση έχει πειράξει τα μαλακαμόρια και σε βάθος χρόνου αυτό μπορεί να επηρεάζει και το στροφικό πέταλο. Λοιπόν, πολλές φορές η ορική αυτοπλαστική χρησιμοποιηθεί σαν λύση για αναθεώρηση των ημιολικών, οι οποίες αποτύχανε.
εδώ ξανά έχει καλά αποτελέσματα, έχουμε βελτίωση των scores, όμως η ικανοποίηση των ασθενών είναι αρκετά υψηλή, λόγω ότι το προηγούμενο χειρουργείο πιθανόν επήρεασε τα μαλακόμονα στο τροχικοπέταλο ή πιθανόν έχουν και failure του τροχικοπετάλου και εδώ μπαίνει πιθανόν σαν είναι salvage procedure, μπορεί όμως η άλλη λύση να είναι η ανάσωση αρχιτεκτονική του ώμου. Η ηλικία είναι ένας πολύ σημαντικό παράγον, λόγω ότι οι νέοι άνθρωποι έχουν απαιτήσεις, 64% των ασθενών θέλουν να συμμετάσχουν σε αθλητισμό, το 89% και σε αγρογικές και 7 σε σημειολογικές ήδη συμμετάσχουν και το να είσαι νέος είναι πολύ σημαντικό, να θέλεις να συμμετάσχεις σε δραστηριότητες για να πάρεις μια απόφαση να κάνεις αυτή την αρθροπλαστική. Σε μια μελέτη εδώ δείχνει ότι έχουμε ότι οι ασθενείς, εδώ δεν είναι κατά το site, οι ασθενείς οι νέοι άνθρωποι κάτω των 55 και κάτω των 50 ετών έχουν σε βάθος χρόνου δεν έχουν καλά αποτελέσματα με τη χρήση της αρθροπλαστικής του ώμου, λόγω ότι έχουμε μεγάλες φορές και στην μειολογική, επειδή υπάρχει μεγάλη φορά στο erosion της γλήνης, το οποίο τους προκαλεί μεγάλη ικανοποίηση όσον αφορά τη χειρουργική αποκατάσταση μολική. Γι' αυτό πρέπει να σκέφτονται, όπως είπα πριν, διατροφικές λύσεις όπως είναι επιφανείας, όπως είναι η χρήση των μοσχευμάτων. Γι' αυτό η ομάδα του Τζόνσον αυτοί προσπάθησαν να προτείνουν ένα αλγόριθμο ότι σε νέους ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν πολλές μεγάλες απαιτήσεις, η ολική αρθροπλαστική είναι μια πολύ καλή λύση, όμως σε αυτούς που έχουν απαιτήσεις μάλλον πρέπει να χρησιμοποιηθούν άλλοι μέθοδοι όπως το Rignoran, όπως οι επιφανείες και άλλες λύσεις. Όσον αφορά το STEM, μιλήσαμε για το STEM, αν είναι κοντό, αν είναι stemless. Το STEM, παρόλο που σε βάθος χρόνου πολλές φορές έχει βρεθεί να έχει μεγάλο βαθμό των χαλαρωτήτων, αυτό δεν έχει πειράσει όσον αφορά τον βαθμό των αναθεωρήσεων. Από την άλλη πλευρά, η γλήνη, η μεριά της γλήνης έχει επηρεάσει την αναθεώρηση των STEM. Όσον αφορά τα STEMs που μίλησατε προηγουμένως, έχει βρεθεί ότι στις μελέτες και του Hebermeyer και σε αυτή τη μελέτη εδώ του Μπέρ, ότι δεν έχουμε μεγάλη στατιστική διαφορά όσον αφορά το αποτέλεσμα. Αν χρησιμοποιείς πρόθεση με κανονικό STEM ή με μικρό ή stemless, η μόνη διαφορά που είναι significant είναι στο χρόνο του χειρουργείου και στο blood loss, δηλαδή λόγω ότι κάνεις λιγότερο ring. Και στα δύο έχει καλή βελτίωση της κινητικότητας και του πόνου και της ικανοποίησης του ασθενή. Όσον αφορά την κλίνη, όπως μιλήσαμε προηγουμένως, μια μεγάλη μελέτη εδώ με 6 ειδών γλυνών δείχνει ότι το survival rate σε 15 χρόνια είναι πολύ χειρότερο όσον αφορά τις γλύνες που είχαν βάσει το μέταλλο και υπερτερούν οι γλύνες πολυεθυλενίου. Εδώ μιλάμε για PEG περισσότερα και μετά μπαίνουν για HIP και μετά μπαίνουν τα PEG που είναι καινούριας γενιάς και έχουν ένα πολύ καλό survival rate. Εδώ είναι 5 χρόνια από οι μελέτες του συνεχίζουν δείχνουν ότι και σε βάθος 10 και 15 χρόνια έχουν καλά αποτελέσματα. Εδώ πάμε λίγο κάτω. Λοιπόν, το mismatch είναι ένα από τα πιο σημαντικά, δηλαδή εδώ είναι μια μελέτη του Jim Balch. Μιλάμε για μία αντιστοιχία δηλαδή της κεφαλής του βραχιονίου και της γλήνης. Μια μελέτη δείχνει ότι όταν το mismatch είναι πάνω από 55, δηλαδή χιλιοστά μεταξύ 6 και 10, έχει στατιστική διαφορά όσο αφορά το radiolucency, είναι πολύ λιγότερο, το οποίο επηρεάζει και σε βάθος χρόνου και το αποτελέσμα δηλαδή της ορολογικής αυτοπλαστικής. Δεν μπορεί να μείνουν απ' έξω οι επιπλοκές της ορολογικής αυτοπλαστικής, οι οποίες όσον αφορά το STEM είναι οι χαμηλότερες. Το ψηλότερο, το 53% είναι η αποτυχία των μαλακομορίων, και εδώ είναι οι ρήξεις ή οι κακές σειραφές του υποπλατείου. Όσο αφορά την κλίνη και
Τα υπόλοιπα περίπου είναι στο ίδιο ποσοστό, 28% όσον αφορά την γλυκαία, χαλαροδεχεία, αλκοία εξαρτήματα. Είναι πολύ ψηλότερο εδώ το 30% όσον αφορά το ερώσιμο, στην ημιολική αυτοπλαστική. Και εδώ ξανά έχουμε καλύτερα αποτελέσματα της ολικής αυτοπλαστικής σε σχέση με την ημιολική αυτοπλαστική. Υπάρχουν όλες αυτές όλα αυτά τα χειρουργείο, η επιφανείας, η ημιολική, τα οποία είναι primary surgeries. Δεν είναι μόνο αυτό όμως. Και η ανάσταση ολική αυτοπλαστική έχει ένα μεγάλο βαθμό σαν πρωταρχικό χειρουργείο και εδώ έχετε μια μεγάλη μελέτη του Γιαμαγκούτσι, ο οποίος πήρε όλα τα χειρουργεία που έχουν γίνει στις ΗΠΑ το 2009 έως το 2011, το ρεβέστηκε το 2003 έγκριση στην Αμερική, και εκεί βγήκε ότι ένα μεγάλο βαθμό των αυτοπλαστικών αυξήθηκε, όχι επειδή αυξήθηκαν οι ολικές, αυξήθηκαν πάρα πολύ οι ανάστατες αυτοπλαστικές του ώμου και το 42% των αυτών είναι πρωταρχικές, δηλαδή δεν είναι οι αλλοτέλεκα εχθρόπατοι. Αυξήθηκαν επίσης ο αριθμός των ηλικιωμένων που γίνεται η ανάστροφη, αυξήθηκαν οι ενδείξεις, επίσης αυξήθηκαν οι τεχνικές και βελτιώθηκαν οι προθέσεις, και το άλλο είναι ότι αυξήθηκε στην Αμερική ο αριθμός των ορθοπαιδικών ανά 100.000 κατοίκους και αυξάνεται γι' αυτό και η εκπαίδευσή τους. Λοιπόν, τι γίνεται σε ασθενείς κάτω των 65 χρονών, είναι μια από τις ενδείξεις που έχει οι εφαρμογές σε οστεοαρθρίτιδα σε πιο νέους ασθενείς των 65 χρονών, το οποίο μια μελέτη εδώ του Brian Samuelson δείχνει ότι τα αποτελέσματα σε 2 και 5 χρόνια είναι πολύ καλά όσον αφορά και το κινητικότητα και το survival όσον αφορά την ανάσταση αυτοπλαστική του ώμου. Όσον αφορά τα κατάγματα, μίλησε ο κ. Φερούσης, έχουν πολύ καλά αποτελέσματα. Εδώ σε αυτή τη μελέτη του Wright απλά συγκρίνονται όταν θα κάνεις κατευθείαν, όταν κάνεις πρωταρχική ανάσταση αυτοπλαστικής ώμου για κατάγματα, σε σχέση όταν θα κάνεις σε δεύτερο στάδιο από αποτυχία της οστεοσύνθεσης μαζί με την ή όταν γίνεται κάποιο malunion. Είναι πολύ καλύτερα τα αποτελέσματα όταν αυτά γίνονται σε πρωταρχικό στάδιο. Εδώ είναι μια ταμπέλα που δείχνει τα reverse του μελέτες όσον αφορά την πρόθεση του γραμμών. Βλέπουμε ότι καλά αποτελέσματα, βελτίωση της κινητικότητας, όμως και πολύ μεγάλο βαθμό και διακύμανση όσον αφορά της reoperation, δηλαδή τα complication, το οποίο φτάνουν έως και 60%. Επίσης και σε αυτή τη μελέτη έχουμε, δεν φαίνεται καλά, έχουν καλή βελτίωση του constant score, της κινητικότητας δηλαδή και της λειτουργικότητας του ώμου, όμως τα complication rate εδώ είναι η delta results, είναι από 18,8 έως 50% ξανά που παραμένουν υψηλά. Το notching παραμένει από 44% έως 96%, όμως εδώ δεν έχει πολύ μεγάλο impact το notching όσον αφορά το κλινικό αποτέλεσμα. Όπως μιλήσαμε για την lateralization του κέντρου περιστροφής, οι μελέτες δείχνουν ότι έχουμε αρκετά καλή βελτίωση, καλύτερη από την Delta, και το complication rate είναι χαμηλότερο. Εδώ είναι μια μελέτη του Frankel, η οποία επίσης δείχνει ότι δεν έχει καθόλου scapular notching, δείχνει ότι έχει πολύ καλά αποτελέσματα και καλό survivorship και ένα καλό satisfaction rate, του 9,1% στους ασθενείς που έχει χρησιμοποιήσει το ENCORE. Εδώ είναι μια μελέτη που είχαμε κάνει στο Liverpool με το πρώτο comprehensive που βάζαμε, είναι σαν 8 ασθενείς που παρακολουθήσαμε. Συνεχίζει αυτή η μελέτη, είχε καλά αποτελέσματα χρησιμοποιώντας την comprehensive που είναι με lateralization, περίπου 3 χιλιοστά του rotation, και σαν πρωταρχική και σαν αναθεώρηση, πολύ καλά αποτελέσματα όσον αφορά την λειτουργικότητα και όσον αφορά τον πόνο στους ασθενείς. Έχει η ανάστροφη, έχει τις επιπλοκές του, όπως είναι έχει ψηλότερο ποσοστό λοιμόξεων, περίπου 6,5%, και επειδή είναι οι περισσότεροι ασθενείς που υποβάλλονται είναι οι πιο ηλικιωμένοι, τα workers' compensation αυτά ποτέ δεν πάνε καλά. Πάντα υπάρχουν προβλήματα.
Οι άντρες, λόγω της περισσότερης κινητικότητας και συμμετοχής σε περισσότερες δραστηριότητες, έχουν περισσότερα προβλήματα και οι ασθενείς που υποβάλλονται σε ανάστροφη αρτοπλαστική ώμου έχουν περισσότερες εισαγωγές στο νοσοκομείο σε σχέση με τις ολικές αρτοπλαστικές του ώμου. Αυτό πιθανόν, όπως έχει αποδείξει σε βάθος διετίας, είναι το ίδιο με την ολική αρτοπλαστική, είναι οι φρόινες πολυκιογρήγορες λόγω των άλλων προβλημάτων που έχουν πιθανόν αυτοί οι ασθενείς. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή είναι το αποτέλεσμα της ολικής αρτοπλαστικής των αρτοπλαστικών ολικών και ανάστροφων όσον αφορά το κέντρο που γίνονται. Αυτή η μελέτη Anthocyn δείχνει ότι στα νοσοκομεία που έχουν μεγάλο όγκο και από χειρουργούς οι οποίοι κάνουν περισσότερα τέτοια χειρουργία έχουν καλύτερα αποτελέσματα όσον αφορά το χρόνο του χειρουργείου, όσον αφορά την αιμορραγία και όσον αφορά τα αποτελέσματα των χειρουργείων αυτών. Από όλα αυτά που είπαμε, τα αποτελέσματα, τα συμπεράσματα είναι ότι η ολική αρτοπλαστική είναι πολύ καλή λύση για μεγάλους ανθρώπους με χρόνιες παθολογίες και με την οστεοαρθρίτιδα. Θέλει προσοχή σε νέους ανθρώπους οι οποίοι έχουν υψηλές προσδοκίες. Οι ασθενείς έχουν πάντα οι νέοι ασθενείς έχουν πάντα την προσδοκία να έχουν καλύτερη συμμετοχή στον αθλητισμό. Οι γλίνες οι οποίες έχουν γίνει με τσιμέντο έχουν πολύ καλύτερα αποτελέσματα σε βάθος χρόνου σε σχέση με τα metal pack. Πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι το 25% όλων των κλινικών χαλαρών γλινών θα υποστούν κάποια στιγμή αναθεώρηση. Πάντα πρέπει να πάρουμε υπόψη μας την κατάσταση του στροφικού πετάλου, επειδή πολλές μελέτες που η Μαρία πάντα βάζανε μέσα και στροφικό πέταλο, το οποίο πιθανόν να ήταν deficit, να μην ήταν δυνατό. Αυτά τώρα αλλάζουν και αυτό που λέει η ανάστροφη αρτοπλαστική πρέπει να είναι πίσω στο μυαλό μας, επειδή ένα κάπου ο οποίος δεν λειτουργεί, πιθανόν δεν είναι ο ασθενής καλός υποψήφιος σε όλη την αρτοπλαστική. Το πόνος είναι β2 ή C κατά βάση, είναι πολύ σημαντικό. Και έχουμε ότι το χειρουργείο πρέπει να είναι σε σωστό κέντρο, ώστε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα, λίγα complication και λιγότερο κόστος. Και πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι πάντα πρέπει να κάνουμε κάποια στιγμή μια αναθεώρηση του χειρουργού και πιθανόν είναι η ανάστροφη αρτοπλαστική ώμου που θα μας χτίσει. Δηλαδή, όπως είπα στην Ναγκόια, στην Ιαπωνία, οι Αυστραλοί προειδεύσαν να μείνει. Ευχαριστώ πολύ.